Γεια σας! Είμαι η Ειρήνη, είμαι make-up artist και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου. Επιτέλους γύρισα από διακοπές, επιτέλους κόλλησα, επιτέλους μπαίνω ξανά σε πρόγραμμα βίντεο μακιγιάζ και επέλεξα για πρώτο βίντεο να κάνω αυτό εδώ το μακιγιάζ που το θεωρώ πανεύκολο, ανάλαφρο, effortless και για όλες τις ώρες. Οπότε, άμα θέλετε να δείτε πώς το έκανα, συνεχίστε να βλέπετε. Θα ξεκινήσω πρώτα απ' όλα, αφού έχω καθαρίσει και ενυδατώσει στην επιδερμίδα μου, με το καινούριο μου primer που είναι της Cherry από το Shock. Έχω ακούσει τρομερά λόγια, το έχω χρησιμοποιήσει κιόλας και νομίζω ότι πραγματικά κάνει αυτό που χρειάζεται. Παίρνει λιπαρότητα, κρατάει το μακιγιάζ άπειρες ώρες, όλα αυτά, τα καλά. Και πραγματικά η αίσθηση όταν το φοράς είναι πολύ απαλή, smooth, πάρα πολύ λία. Και τώρα θα περάσω στη βάση μου που θα αναμίξω αυτά τα δύο προϊόντα. Το ένα είναι από Kryolan, το Vita Color στην απόχρωση LO και το Cherry Up Believe It Foundation στην απόχρωση νούμερο 3. Και μέσα σε αυτά θα αναμίξω και λίγο Make-up Blend, 3 σταγόνες περίπου. Ο λόγος που το κάνω αυτό είναι γιατί θέλω, αν και Οκτώβρης, να ταιριάξω το σώμα μου με το πρόσωπό μου χρωματικά. Και ο λόγος που βάζω το Make-up Blend είναι για να τα κάνει λίγο πιο ελαστικά και να μην φαίνεται έτσι σαν στόκος, ρε παιδί μου. Γιατί αυτό το μακιγιάζ θέλω να είναι ανάλαφρο, σαν να μην φοράμε, ρε παιδί μου, σαν να είναι πολύ φυσικό, αυτό θέλω. Αλλά έτσι να είναι και εύκολο. Το περνάω και στα βλέφαρά μου για να τα αποχρωματίσω και αυτά. Και λίγο στο λαιμό για να ταιριάξει και για να δώσω αυτό το εφέ στο πρόσωπο, σαν να μην φοράω βαρύ μακιγιάζ, σαν να μην φοράω γενικά μακιγιάζ, θα πάρω το setting spray μου με ένα σφουγγαράκι, θα ψεκάσω το σφουγγαράκι μου και θα το πατήσω από πάνω. Αυτό μου προσφέρει και έξτρα διάρκεια, γιατί το ταμπονάρω με setting spray ουσιαστικά, αλλά παίρνει και την περισσότερη ποσότητα που δεν χρειάζεται στο πρόσωπο. Θα περάσω σε bronzer, κρεμώδες bronzer, της MUA, το αγαπημένο μου caramel. Το περνάω στα ψηλά σημεία, στα ζυγωματικά. Σήμερα θέλω να χρησιμοποιήσω πιο πολύ υγρά προϊόντα, κρεμώδη, για να φαίνεται λίγο πιο ανάλαφρο και effortless. Για κάποιο λόγο αυτά τα προϊόντα, τα πιο κρεμώδη, υγρά και αυτά μου κάνουν πάρα πολύ σαν να μην φοράς τίποτα, σαν να είναι τόσο όσο πρέπει, οπότε δεν βαραίνει το αποτέλεσμα. Και επειδή εγώ είμαι λιπαρή, είναι ένα challenge έξτρα για να κρατήσουν. Οπότε ναι, σήμερα επειδή θέλω να φαίνεται έτσι effortless και ανάλαφρο, πόσες φορές θα πω ανάλαφρο, θα χρησιμοποιήσω κυρίως κρεμώδη προϊόντα και υγρά. Ό,τι μείνει το περνάω και στο λαιμό, αλλά πραγματικά αυτό το bronzer μπλεντάρεται μόνο του, παιδιά. Τι να πω, συγχαρητήρια στην εταιρεία. Το πέρασα και λίγο έτσι ότι έμεινε στο πινέλο, στα βλέφαρα. Θα περάσω στα μάτια και αυτό που θα κάνω δεν το περιμένω. Με το highlighter μου από Be Perfect Get Wet, την απόχρωση Soft Silk, θα πάρω με το δαχτυλάκι μου και θα βάλω λίγο στο κέντρο κυρίως του βλεφάρου, για να μου δώσει την υγρή αίσθηση και την ανάλαφρη που θέλω. Και από πάνω, γιατί είμαι τέτοια, με την παλέτα μου Friends από Revolution που έχει μέσα το αγαπημένο μου highlighter, αυτό εδώ, το 26, θα το σετάρω και δείτε εδώ πόσο υγρό φαίνεται. Είναι ο αγαπημένος μου συνδυασμός αυτά τα δύο. Και
Και το ίδιο θα κάνουμε μετά και στα highlighter εδώ. Δείτε. Τρομερό. Το αγαπώ αυτό το εφέ, το αγαπώ. Με την ίδια παλέτα και αυτό εδώ το χρώμα και ένα μικρό φλαφι πινέλο θα πάω να το περάσω στην εξωτερική γωνία ελαφρά, κρατώντας το πινέλο από μακριά και σβήνω ακατάστατα. Θέλω να μείνει σε αυτό εδώ το σημείο και όσο μείνει μετά θα το περάσω ελάχιστα στην κόγχη. Το ίδιο θα το περάσω και από κάτω στο μαξιλαράκι, το ίδιο χρώμα. Πάω και στο άλλο μάτι να κάνω ακριβώς το ίδιο. Το συγκεντρώνω βέβαια κυρίως εδώ ακριβώς σε αυτό εδώ το σημείο, αλλά το τεινάζω και προς τα έξω και το σβήνω γενικά ακατάστατα. Απλά δεν θέλω να πάει πάρα πολύ προϊόν εδώ. Θέλω να είναι πιο έτσι. Πολύ επεξηγηματική. Και εννοείται από κάτω να σβήσει, να μπλενταριστεί όμορφα. Τώρα, αυτό εδώ που βλέπουμε, τη γωνία εδώ, δεν τη θέλουμε. Οπότε με ένα μεγάλο φλάφι πινέλο θα πάω να τα μαλακώσω. Επίσης κρατώντας το από μακριά. Γιατί δεν θέλω να φαίνεται έτσι. Βέβαια θα σβήσει και με το concealer, αλλά καλύτερα διπλή δουλειά. Την ίδια σκιά με ένα κοφτό πινέλο θα την περάσω και σύριζα των βλεφαρίδων. Γιατί εγώ αγαπώ να δίνω ένταση στις βλεφαρίδες μου. Απλά όταν είναι για τέτοια μακιγιάζ που είναι πιο απλά, πιο γρήγορα, πιο εύκολα, προτιμώ να βάζω σκιά. Γιατί αν γίνει κάποιο λάθος θα σβηστεί τόσο εύκολα και γρήγορα. Και επίσης έχει την ίδια διάρκεια με ένα gel eyeliner. Οπότε, ναι, δηλαδή και για εσάς θα είναι πιο εύκολο μια σκιά. Πιο γρήγορο κυρίως, εγώ γι' αυτό το επιλέγω. Και κάνει την ίδια δουλειά. Σίγουρα στο φακό βέβαια θα ήταν πιο ωραίο και έντονο να έχει και από κάτω gel eyeliner. Αλλά αυτό θα το κάνουμε σε άλλο βίντεο. Θα περάσω στο bronzer μου της Estee Lauder Bronze Goddess. Απλά θα πάρω ελάχιστη ποσότητα και θα τα μπονάρω από πάνω από το κρεμόδες για να το σετάρω. Δεν θέλω δηλαδή να δώσω παραπάνω ένταση, ίσα ίσα να το σετάρω για να έχω λίγο το κεφάλι μου ήσυχο ότι θα μείνει για πάντα εκεί μέχρι να το αφαιρέσω. Θα περάσω στα φρύδια μου Thick Stick Brow Mascara από NYX την απόχρωση Taupe. Να τα χτενίσω προς τα πάνω. Και τώρα με το Lift and Snatch από NYX επίσης την απόχρωση Taupe θα πάω να γεμίσω τα κενά, να δημιουργήσω τριχούλες για να δώσω λίγο πιο ωραίο και δομημένο σχήμα στα φρύδια. Ναι, γιατί εμένα γίνονται λίγο πιο αχνά στο τέλος, που δεν είναι κακό, αλλά εντάξει, άμα θες λίγο περισσότερο δομή, που εγώ αυτό το διάστημα για κάποιο λόγο θέλω να τα βλέπω λίγο πιο έντονα. Πέρασα νομίζω τη φάση που απλά τα χτένιζα προς τα πάνω. Καλά, ποτέ δεν ξέρεις βέβαια, αλλά ναι, αυτό νιώθω αυτή τη στιγμή. Έχουμε καλεσμένη για ακόμη μια φορά, παιδιά, η Λούνα. Θα περάσω σε ρούζ από MUA, είναι το Matte Blush Powder Duo και το ταμπονάρω ελάχιστα και αυτό στα μαγουλάκια να μπλενταριστεί με το bronzer. Χρησιμοποιώ κυρίως αυτό το χρώμα και λίγο στη μυτούλα και με το σφουγγαράκι μου που έχει πάνω τα υπολείμματα του setting spray, το πατάω και αυτό από πάνω. Θα περάσω στο concealer μου που είναι της Cherry από το νούμερο 2. Θα βάλω απειροελάχιστο
απειροελάχιστη ποσότητα με το δάχτυλο σε αυτά εδώ τα σημεία και επίσης θα ξανακάνω την ίδια κίνηση με το setting spray και το σφουγγαράκι μου και θα τα μπονάρω απαλά και έχω καταλάβει ότι με αυτόν τον τρόπο δεν κάθεται στις γραμμές. Καλά, ούτως ή άλλως δεν κάθεται, είναι από τα λίγα που έχω δοκιμάσει, ίσως το μοναδικό, και σε όσους το έχω προτείνει και σε όσους το έχω βάλει είναι πολύ χαρούμενοι με αυτό. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται ακόμα παραπάνω. Θα περάσω σε μάσκαρα από Monreve την Vortex. Πάω να βάλω και επιστρέφω. Έβαλα μάσκαρα στις πάνω και στις κάτω βλεφαρίδες. Και τώρα θα περάσω σε κραγιόν από NYX το XXL Lingerie στην απόκρουση Undressed. Θα πάω να το περάσω στα χείλη. Θα ξεκινήσω από κάτω. Εδώ. Θα ενώσω. Και τώρα από πάνω. Και επίσης ενώνω. Και τώρα με ένα μολύβι από 17, το Super Smooth, κάτσε μισό, Super Smooth Waterproof and Long Stay Lip Liner στην απόχρωση 29 Mocha. Θα πάω να γεμίσω λίγο τις άκρες. Η Λούνα ροχαλίζει. Για να τους δώσω, να τα κάνω λίγο πιο τρισδιάστατα θέλω και να μην είναι τόσο flat το χρώμα. Για δύο λόγους δηλαδή. Πέρασα στην υγρή γραμμή ένα μολύβι της Kiko Milano, το Smart Color Eye Pencil στην απόχρωση 04 και τώρα θα περάσω και πάλι στο κρεμώδες highlighter και θα το βάλω με τα δάχτυλα σε αυτό ακριβώς εδώ το σημείο. Δεν θα το απλώσω πάρα πολύ, θέλω δηλαδή με μία μικρή κίνηση να φαίνεται και στη μύτη και εδώ, ακριβώς εδώ. Και θα το σετάρω από πάνω με το highlighter που χρησιμοποιήσαμε και πριν, για να δώσει το ίδιο εφέ που έχουμε και στο βλέφαρο, το υγρό. Θα σετάρω από πάνω σε αυτά εδώ τα σημεία με πούδρα από Kryolan. Θα σας την γράψω γιατί δεν έχω το κουτί. Το έχασα το κουτί. Την είχα βάλει σε ένα άλλο δοχείο και το έχασα, οπότε θα σας πω ποια είναι, θα την γράψω εδώ. Και τώρα με το setting spray μου από Urban Decay για έξτρα διάρκεια θα ψεκαστώ. Αυτό ήταν το βίντεο, εύχομαι να σας άρεσε. Το μακιγιάζ είναι από τα μακιγιάζ που επιλέγω στην καθημερινότητά μου εγώ σαν Ειρήνη. Αν σας άρεσε γράψτε μου το από κάτω, όπως και ιδέες για επόμενα βίντεο που θα θέλατε να δείτε. Κάντε και ένα subscribe για το καλό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.